Μόλις αποκτήσατε ένα υπέροχο παιχνιδιάρικο κουταβάκι, σας ενδιαφέρει φυσικά να είναι υγιές. Ωστόσο, μην ξεγελαστείτε. Εκτός από την υγεία του, θα πρέπει να σας απασχολήσει και η σωστή κοινωνικοποίησή του. Ο σκύλος σας θα πρέπει να μάθει να μην φοβάται και να μην είναι επιθετικός τόσο απέναντι στους ανθρώπους, όσο και απέναντι σε άλλους σκύλους και γάτους. Και όλα αυτά θα πρέπει να τα μάθει μέχρι να φτάσει στην ηλικία των 4 μηνών. Είναι πολύ σημαντικό η κοινωνικοποίηση ενός κουταβιού να ξεκινήσει από τις πρώτες εβδομάδες της ζωής του. Μπορείτε να ξεκινήσετε την εκπαίδευση του ζώου σας από την ηλικία των 3 εβδομάδων. Ο χρόνος που έχετε στη διάθεσή σας είναι έως την ηλικία των 3 με 4 μηνών περίπου. Εάν ένα σκύλος δεν κοινωνικοποιηθεί κατά τη διάρκεια αυτής της περίοδου, υπάρχει αυξημένος κίνδυνος να φοβάται ή ακόμη να γίνεται επιθετικός όταν έρχεται σε επαφή με πράγματα ή καταστάσεις που δεν είναι εξοικειωμένοι. Πώς όμως θα βοηθήσετε το κουταβάκι σας να γίνει κοινωνικό? Φέρτε το σε επαφή με όσα περισσότερα νέα ερεθίσματα και καινούριες καταστάσεις μπορείτε. Πάρτε το μαζί σας σε όσα περισσότερα μέρη γίνεται. Αφήστε το να παρατηρήσει, να ακούσει, να αγγίξει και να μυρίσει στον κόσμο γύρω του. Όσο περισσότερες θετικές εμπειρίες έχει ως κουτάβι, τόσο πιο άνετα θα νιώθει ως ενήλικος σκύλος. Προσοχή όμως, μην το παρακάνετε. Αν για παράδειγμα έχετε ένα μικρόσωμο σκυλάκι, όπως ένα μαλτεζάκι, πούντουλ ή Yorkshire Terrier, μην το φέρετε σε επαφή με κάποιο μη σωστά εκπαιδευμένο μεγαλόσωμο σκύλο, όπως ένα λυκόσκυλο ή ένα Rottweiler. Το σκυλάκι σας μπορεί να τρομάξει και να αναπτύξει φοβία για τους μεγαλόσωμους σκύλους. Ποια είναι όμως τα ερεθίσματα στα οποία πρέπει να εκθέσετε το κουτάβι σας για να γίνει κοινωνικό? Το ζωάκι σας πρέπει να εξοικειωθεί με την παρουσία τόσο σκύλων όσο και γάτων, αλλά και πουλιών, ζώα νεαρά, αλλά και μεγάλης ηλικίας, ζώα μικρόσωμα ή μεγαλόσωμα, ζώα ήρεμα ή ζωηρά και παιχνιδιάρικα. Επίσης, το ζωάκι σας είναι σημαντικό να συνηθίσει να βλέπει διάφορους ανθρώπους, ενήλικους, παιδιά και ηλικιωμένους, μεγαλόσωμους και μικρόσωμους, με διαφορετικό χρώμα δέρματος, ανθρώπους με κουκούλες, με καπέλα, με μάσκες και άλλα πράγματα. Ακόμη το κουτάβι σας πρέπει να εξοικειωθεί με τον ήχο αντικειμένων με τα οποία θα έρχεται συχνά σε επαφή στο σπίτι. Για παράδειγμα, ηλεκτρικές σκούπες, πιστολάκι μαλλιών, μπλέντερ, πλυντηριοπιάτων και άλλα. Παράλληλα όμως πρέπει να συνηθίσει και δυνατούς ήχους που μπορεί να συναντήσει σε εξωτερικούς χώρους, όπως φορτηγά, τράκτερ, κομπρεσέρ, μηχανάκια, εξκάφης και άλλα. Τέλος, είναι σημαντικό να έρθετε σε επαφή με διαφορετικά περιβάλλοντα. Πάρτε το μαζί σας τη βόλτα σας σε καταστήματα, καφετέρειες και εστιατόρια. Πάρτε το μαζί σας σε εκδρομές, στη θάλασσα. Βρέστε του τα πόδια για να μάθει να μην φοβάται το νερό, στο βουνό, στο δάσος. Τέλος, συνηθίστε το από νεαρή ηλικία στις επισκέψεις στο κτηνίατρο, σε γκρούμες και άλλα μέρη. Με τον τρόπο αυτό, αργότερα θα τις θεωρεί σαν κάτι φυσιολογικό. Τι συμβαίνει όμως αν, παραδείγματος χάρη, υιοθετήσετε ένα μεγαλύτερο σε ηλικία σκύλο, ο οποίος δεν εκπαιδεύτηκε όταν ήταν κουτάβι και δεν κοινωνικοποιήθηκε σωστά? Ευτυχώς για εσάς, η διαδικασία της κοινωνικοποίησης δεν σταματάει όταν το κουτάβι γίνει 14 εβδομάδων. Οι σκύλοι συνεχίζουν να μαθαίνουν καθ' όλη τη διάρκεια της ζωής τους. Ωστόσο, ένας μεγαλύτερος σε ηλικία σκύλος δεν μπορεί να αφομοιώσει τις νέες εμπειρίες όπως ένα κουτάβι. Προχωρήστε λοιπόν με πιο αργό ρυθμό που να ταιριάζει στο ζώο σας και μην έχετε υπερβολικές απαιτήσεις και υψηλές προσδοκίες.